Λοιπόν, Κριστιαν, καλώς ήρθες. Αυτό θα είναι το σπίτι σου για τα επόμενα 2,5 χρόνια. Πώς είναι οι πρώτες εντυπώσεις? Θα ήθελα να ευχαριστήσω όλο τον κόσμο που συμμετείχε σε αυτή τη μεταγραφή. Νιώθω πάρα πολύ καλά που είμαι εδώ. Είμαι πολύ χαρούμενος και σκοπός μου είναι να προσπαθήσω να χαρέω το ποδόσφαιρο και να περάσω όσο καλύτερα γίνεται. Τι πρόλαβες να μάθεις για τον ΠΑΟΚ και αν για να πάρεις τις πληροφορίες αυτές χρειάστηκε να μιλήσεις και με τον άνθρωπο που αντικαθιστά στην ουσία, τον Άτομο? Ναι, πράγματι μίλησα κατευθείαν με τον Μπίπερς. Μου είπε τα πάντα για εδώ, μου είπε πραγματικά τα καλύτερα λόγια για τον κόσμο ο οποίος είναι υπέροχος και είναι πάντα δίπλα μας, για την ομάδα η οποία είναι πάρα πολύ καλή και επίσης για την πόλη που είναι μια μαγική πόλη. Οπότε ήταν όλα σημαντικά δεδομένα στο ώστε να έρθω εδώ. Πότε μπήκε στη ζωή σου ο ΠΑΟΚ, πότε άκουσες για το ενδιαφέρον και πόσο εύκολο ήταν να πάρεις μία απόφαση ανάμεσα σε πολλές προτάσεις από ευρωπαϊκές ομάδες? Είναι περίπου 10 μέρες λίγο παραπάνω που έμαθα για το ενδιαφέρον του ΠΑΟΚ. Μου άρεσε πολύ σαν προοπτική. Έπρεπε να κάτσω και να σκεφτώ όλες τις επιλογές που είχα, γιατί είχα επιλογές από πολλά και διαφορετικά μέρη για να συνεχίσω την καριέρα μου. Ένας πολύ μεγάλος λόγος ο οποίος με έκανε να έρθω εδώ είναι η πρώτη θέση, το γεγονός ότι υπάρχει μια πολύ μεγάλη προοπτική στην ομάδα και για του χρόνου και για τα επόμενα χρόνια. Συνεπώς αποφάσισα να έρθω εδώ και να βοηθήσω την ομάδα και να βοηθηθώ και εγώ από την ομάδα. Αυτή είναι μόλις η πρώτη σου γνωριμία με την οικογένεια του ΠΑΟΚ. Αν θα ήθελες εσύ να συστήσεις τον εαυτό σου, αν και είσαι πασίγνωστος σε όλους, αν θα ήθελες να συστήσεις τον εαυτό σου στον κόσμο για τον οποίο τόσα έχεις ακούσει, τι θα του έλεγες? Σίγουρα έρχομαι εδώ με σκοπό να βοηθήσω την ομάδα. Να δώσω το 100% σε όλα τα παιχνίδια, να διασκεδάζω τα παιχνίδια και φυσικά να δώσω το 100% σε όσα παιχνίδια συμμετάσχω για το καλό της ομάδας. Και η τελευταία μου ερώτηση είναι ότι σε όλες τις ομάδες που έχει αγωνιστεί έχει δεθεί, έχει παίξει πολλά χρόνια, έχει φορέσει περιβραχιόνι ο αρχηγού, οι ομάδες του τον αναπολούν πολύ συχνά με αφιερώματα, με πολύ καλές κουβέντες από όλους. Τι θα ήθελε να αφήσει παρακαταθήκη και εδώ? Σίγουρα ο μεγάλος μου στόχος είναι να πάρουμε το πρωτάθλημα. Δεν το συζητάω. Όπως είπα και πριν, είναι σκοπός, αυτός είναι ο μεγάλος σκοπός. Γι' αυτό θα αφιερώσουμε το 100% μας όλοι εδώ. Και σίγουρα αυτό σκέφτομαι και αυτό θα προσπαθήσουμε να πετύχουμε.